Ριζοσπαστικές ιδέες μέσα από σπίτια με καλοκουρεμένα φαμνάκια, με βρονάριστο όσο εκθρέφεται τόσο υψηλή αντίφαση. Γαμμένη μετριότητα, όσο αποφεύγει τόσο παίρνει την ύφεση. Ετεροκανονικότητα που παριστάνει αντεπίθεση. Νιώθεις εντάξει? Ξαφνικά εντάξει. Επαναστάσεις χωρίς κάβλα. Κάβλα χωρίς επαναστάσεις. 10 καινούργιες στάσεις λεωφορείου για να πηγαίνεις πιο γρήγορα και εύκολα στη δουλειά σου. 10 καινούργιες στάσεις για να πηγαίνετε χωρίς να κοιτιέστε. Νιώθεις εντάξει? Νιώθεις ικανοποιημένος, ευχαριστημένος, πες που νιώθεις cool, Quando c'è cazzo, io ti cambio da mondo. Quando mi ecano